το οποίο έσκασε βέβαια εχθές στην ραδιοφωνική εκπομπή του Βαγγέλη Περίκης Γιολάδας Διαμαντή, πραγματικά ήταν ανεπροηγουμένου. Γιατί έκανε μια φοβερή αποκάλυψη ο Νέρο ο Λάμπης Λευγεράτος. Παραδέχτηκε λοιπόν και αποκάλυψε στην Γιολάδα Διαμαντή ότι όταν ήταν μαζί. Πρώτη παρένθεση, εγώ δεν ήξερα ότι είχαν σχέση αυτή. Είχε ακουστεί κάποια στιγμή, αλλά ήταν το ζωή επιβεβαίωτο. Καταρχάς είχε πάρα πολύ σχέση ποτέ αυτό. Είχε και με την συγκεκριμένη. Αποκάλυψε λοιπόν ότι την κεράτωσε με την Εύβοια Δαμ. Ιδέες. Και τα μούτρα μου στο πέτσι. Ότι αμπίστησε και ότι το η Πέτρα Σκανδάλ ήταν η Εύβοια Δαμ. Έχει παραγραφεί βέβαια αυτό το πράγμα. Παιδιά, εγώ δεν το ήξερα. Εδώ ο Θέμης μου λέει, μα τους είχε πιάσει. Το είπε, το αποκάλυψε ο ίδιος. Δεν το ήξερα. Και είπε και πώς είχε αντιδράσει με όλους τους ίδιους. Πώς βγήκε και τι ένιωσε και τι έκανε. Πώς αντέδρασε. Δεν θες να ξέρεις. Όμως θα την δρούσε ο καθένας. Θα του ερχόταν μια αναργούλα. Δεν θα την βλέπω το θέμα. Κάτσε, περίμενε, τους έπιασε παχτοφόρο. Ναι, απλά το ένα. Γιατί αν απλά το μάθεις, εξαρτάται πώς θα την δράσεις. Όχι, ο Γιώργος είναι με τα ματάκια της. Δεν θα ήθελα να μου συμβεί αυτό. Και πώς θα αντιδράσει μετά. Πώς αντιδράσει μετά. Τον πλακώνει στο ξύλο. Κοίταξε, εκείνη τη στιγμή όχι. Εκείνη τη στιγμή τύπου κλείνει την πόρτα, του αφήνει να τελειώσει, σηκώνει σε κεφέρι και μετά σε ψάχνει. Ο άλλος δεν εμφανίζεσαι πουθενά. Εγώ με αναφούκι θα έκανα αν το μάθαινα. Εγώ εκεί με αναφούκι θα έκανα αν το μάθαινα και μου το κρύβε ή δεν μου το είχε πει, προσπαθούσε να το καλύψει. Το μαναφούκι θα γινόταν. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε η Γιολάντα πώς αντέδρασε όταν το μάθω από το Λάμπι. Στο Βαγγέλη Περί και τη Γιολάντα Διαμαντή μίλησε ο Λάμπης Λευγεράτος αποκαλύπτοντας τους λόγους που εκείνος και η Γιολάντα αποφάσισαν τότε να τελειώσουν τη σχέση τους. Η Γιολάντα σε άφησε ή εσύ τη Γιολάντα. Δεν. Κοίταξε, την έσωσε τη Γιολάντα. Αυτό να ξέρεις μόνο. Σώθηκε η Γιολάντα. Τον έπιασε καλή από αυτό το φόρο. Τον έπιασε από αυτό το φόρο να κερατώνει με την Εύβοια Δαμ. Με πόθο από τώρα, πέρασε. Γι' αυτό πληρώνω τώρα. Το άφησα το κοριτσάκι μου να πάει να βρει ένα καλό άνθρωπο. Σωστό, σοβαρό. Πού είναι τα μάτια που με κοιτούσαν. Πού είναι τα χέρια που με κρατούσαν. Ήταν ο συγχωρημένος ο πατέρας του Δημήτρης, ε. Να είναι καλά. Ο Μίμης. Ο Μίμης. Ε, Δημήτρης, καλά εδώ. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, ήταν άρρωστος. Οπότε πηγαίναμε στο νοσοκομείο, βλέπαμε τον μπαμπά του κτλ. Κάποια στιγμή μου λέει: θα πάω στο νοσοκομείο του μπαμπά μου σήμερα. Λέω: θα πάμε μαζί. Όχι, όχι, λέει: θα πάω μόνος μου. Λέει: να μείνουμε λίγο οι δυο μας σαν άντρες και αυτά. Λέω: λογικό. Οπότε με παίρνει. Τι κάνει ο Παύλος, ο φίλος σου. Προέκυψε, ρε, εσύ, προέκυψε. Άσε, ρε, νούμερο. Μέσος, βέβαια. Ε, βέβαια, σε έσωσα, αγαπητέ. Λοιπόν, και λέει ο. Εντάξει, είχαμε τέτοιο. Να σου πω πες στον κόσμο ότι είχαμε πρόβλημα τότε. Δεν ήμασταν πολύ καλά. Εσύ ήσουν καλά, εγώ δεν ήμουν. Και πάντα ήμουν δε και εγκέφαλος και χωριστός. Λέει λοιπόν ο φικολητός του, πάμε μου λέει εμείς κάπου να φάμε. Μέχρι να τελειώσει ο Λάμπης θα μας βρει. Και πάμε να φάμε και παιδιά αυτό που πάμε στο πιο κουλό εστιατόριο του σύμπαντος όλου. Όμως δεν υπάρχει το κουλό, το άσχετο, δεν το είχαμε προγραμματίσει. Και μπαίνω στο εστιατόριο και βλέπω τον Λάμπη με την Εύη να τρώνε το τέτα τέτ. Και με το που τους βλέπω κάνω εμετό. Έλα ρε. Βγαίνω έξω και κάνω εμετό. Έλα ρε, και μου λέει εμείς, κάτσε και δεν κάθεσαι. Άνετος, άνετος. Και του λέω εδώ είναι Ελλάδα αγάπη μου, δεν τα σηκώνω κάθε πρόβλημα. Όχι, και βάλα το παλιτουδάκι. Το τραγούδι του Λάμπη Λευγεράτου «Μπαμ και κάτω» δεν ήταν εύκολη υπόθεση αφού το είχε γράψει ο Καρβέλας και το είχε απορρίψει η Άννα Βύση. Έλα, θέλω να πεις. Το έλεγα πριν στα παιδιά για τον «Μπαμ και κάτω» που ήταν της Άννας το τραγούδι και δεν το βάλα στο δίσκο γιατί το θεωρούσαν λίγο έτσι. Δεν ταιριάζει τα υπόλοιπα φεδρό. Και πίνεις και παρακάλεγες αυτό το τραγουδάκι που πετάξατε. Όχι, δεν παράει, έλεγα στην Αταλία. Δώσε το με ένα λίγο. Ρε Αταλάκης, λέω αυτό εκεί που τα αφήσατε. Πεταμένο. Και τον Καρβέλα, τι. Έλα, πάρ' το μου λέει. Αφού μου λέει δεν καταλαβαίνω, μου λέει σου ξέρω το κομμάτι, πάρ' το. Και δεν καταλαβαίνεις μετά το ακούει η Άννα που είχε μπει στο στούντιο, το είχε γράψει και τα λοιπά. Και λέει αυτό, λέει γιατί το θέλω. Αυτό ποιο είναι, λέει. Δεν το. Το θέλω πίσω, λέει. Το δώσαμε στο Λάμπη. Όχι, το θέλω εγώ τώρα, λέει δεν. Α, είχαν χωρίσει το μεταξύ. Όχι, όχι. Μετά από αυτό. Ωστόσο, ο Βαγγέλης Περίς, θέλοντας να πειράξει τη ραδιοφωνική παραγωγό και το γνωστό τραγουδιστή, άρχισε να φαντάζεται τι μπορεί να είχε συμβεί αν η Γιολάντα και ο Λάμπης δεν είχαν χωρίσει τότε.
πλάκα. Αν μπορούσαμε να δούμε μπροστά τη ζωή μας, να δεις κάποια στιγμή αυτό που θεωρείς ότι είναι κάτι πολύ κακό που σου συμβαίνει, ότι μπορεί να είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Ότι είναι για το καλό σου. Το οποίο είναι κορυφαίο με το win. Ναι, με το sliding doors. Ναι, βέβαια. Το οποίο δείχνει πώς αλλάζει η ζωή για μια στιγμή. Πώς θα μπορούσε να είναι ακριβώς αυτό το πράγμα. Τώρα θα μπορούσατε να είσαι με τη Γιολάντα, να έχετε 4 παιδάκια. 20, 25. Θα έχει απογειωθεί η καριέρα σου, βρεβούρλο. Θα την είχε σκοτώσει. Κάνει και εγώ καριέρα. Μπορεί να μας δίδει δημοτηλεοπτικό. Έτσι, μπράβο. Σαν τη Θεέ και τον Γιώργο. Μπορεί να κάνει πρωινή εκπομπή. Εγώ άλλο σενάριο βλέπω. Θα την είχε σκοτώσει, θα σου φυλακή και θα μπορούσε διάσημο τώρα. Αφού με βλέπει ακόμα έξω και ελεύθερο, σημαίνει ότι είμαι σε καλό δρόμο. Πέρασαν στο χθε, χαθήκαν. Για λίγο ήρθαν, μα δεν σταθήκαν. Κρυώσει.